Και επειδή τώρα το θυμήθηκα και αναφερθήκατε σε απολογισμό και επιστολές των οφειλών, εξατομικευμένα και στην ΚΟ και στην Κάλυμνο στείλαμε αυτή την προσωποποιημένη πληροφόρηση, να πω έτσι. Επειδή αυτά είναι και στοιχεία εμπορικά και εμπιστευτικά, δεν επιλέξαμε, ήταν δική μου απόφαση να μην στείλουμε μία επιστολή στους 300 ή 600, αλλά έχουμε δώσει εντολή στην Microsoft να φτιάξει μία εφαρμογή, γιατί εντάξει είπατε και εσείς ότι παίρνετε τα σημειώματα, εντάσσεστε στα δοσολόγια και πρέπει να μαζέψετε όλα τα κομματάκια, κατανοητό. Επειδή όμως αυτό είναι κάτι που τρέχει, δηλαδή αν μπει σήμερα, έχουν μπει οι οφειλές σου μέχρι τη μέρα που ήταν η δόση. Ναι, είναι δυναμικό και νομίζω ότι, όπως πολύ σωστά είπατε, η ουσιαστική λύση στο θέμα, γι' αυτό βγάλαμε και μια ανακοίνωση, δεν ξέρω αν έχετε προλάβει να τη διαβάσετε. Πιστεύω μέχρι μέσα, νομίζω, Απριλίου έχω δεσμευτεί, αν δεν απατώμε, και πιέζουμε τον ανάδοχο να είναι έτοιμο έτσι ώστε να πάσα ώρα και στιγμή, όπως μπαίνουμε στο τραπεζικό μας λογαριασμό και βλέπουμε πόσο μείον είμαι ή πόσο χρωστάω στην κάρτα μου ή οτιδήποτε, να είναι ενημερωμένο το σύστημα και να μπορείτε να βλέπετε ποια ήταν η αρχικά βεβαιωθήσα οφειλή, ποιο μέρος της έχει εξοφληθεί, ποιο είναι δεσοποιημένο κλπ.